Πώς θα αντιδρούσες φίλε μου αν ξαφνικά ανακάλυπτες πως οι θεοί και οι άνθρωποι αλλάζουν ρόλους, ναι, στο ίδιο έργο? Πώς θα αντιδρούσες φίλε μου αν ξαφνικά ανακάλυπτες πως οι ηγέτες που εμπιστεύτηκες σε κοροϊδεύουν, ναι, και σε δουλεύουν και σε πουλάνε διαρκώς στο διεθνές παζάρι και σε πουλάνε συνεχώς στο διεθνές παζάρι. Γιατί οι μικροί θέλουν να γίνουν πιο μεγάλοι και οι μεγάλοι πιο τρανοί, επινόησης αφρόνων ηγετών, επιδιώξεις ηλιστών και ποιητών. Επιβίωσης Ελλήνων επετών. Πένητες και ανέστη στην πατρίδα μας. Πώς θα αντιδρούσες φίλε μου αν ξαφνικά ανακάλυπτες πως από χέρι πάντα εσύ ήσουν ο χαμένος, ναι, και προδομένος? Πώς θα αντιδρούσες φίλε μου αν ξαφνικά ανακάλυπτες πως οι σημαίες και τα σύνορα είναι μια απάτη, ναι, και ένα παιχνίδι? Παιχνίδι γενοκτονιών πολύ καλά στημένο, απάτη πολυεθνικών εμπόρων του πολέμου. Γιατί οι μικροί θέλουν να γίνουν πιο μεγάλοι και οι μεγάλοι πιο τρανοί, επινόησης αφρόνων ηγετών, επιδιώξεις ηλιστών και ποιητών. Επιβίωσης Ελλήνων επετών. Πένητες και ανέστη στην πατρίδα μας. Πώς θα αντιδρούσες φίλε μου, πες μου, πώς θα αντιδρούσες?